πάει το Lucky Egg και ψάχνουμε για Pokestop. Pokestop, 7 day streak. Ναι κυρίες και κύριοι, προσπαθούμε να κάνουμε level up. Ψάχνουμε και το Pokemon για 7 day streak. Magnemite, διαλέγω εσένα. Τσακ. Και πάμε τώρα να κάνουμε μια σειρά από εξελίξεις για το level up. Και να είμαστε στο 32. Λοιπόν, πάμε να δούμε λίγο το νησί. Συνεχίζουμε λοιπόν το οδηπορικό στην Αίγινα. Τώρα μιλάω στο βίντεο, αγάπη μου. Συνεχίζουμε το οδηπορικό στην Αίγινα και πάμε τώρα σε ένα ακόμα από τα Pokestop της χώρας, του λιμανιού. Πάμε να δούμε πώς είναι. Να το Boat Tribute Dedicated και πρέπει να είναι λογικά αυτό εδώ το καΐκι, το Pokestop. Και πίσω στο βάθος, δεν ξέρω αν φαίνεται, φαίνονται τα επόμενα δύο Pokestop του ταξιδιού μας. Αυτοκίνητο. Τα επόμενα δύο Pokestop του ταξιδιού μας. Και πλησιάζουμε τώρα τα τρία τελευταία Pokestop της χώρας. Είναι το Αρχαιολογικό Μουσείο, ένα μοσαϊκό από τη συναγωγή της πόλης και η κολόνα. Λοιπόν, εδώ έχουμε μάλλον το μοσαϊκό της συναγωγής. Ναι, πάμε να το δούμε. Και δίπλα το μουσείο, θα πάμε να το βρούμε και αυτό. Και ένα Venonat. Εδώ είναι η συναγωγή, η παλιά η εβραϊκή. Για κάτσε. Θέλω φωτογραφία. Δεν πατάμε πάνω στο μοσαϊκό, εντάξει κορίτσια. Ωραία. Και προχωράμε για το μουσείο. Έχω να έρθω στο Αρχαιολογικό Μουσείο της Αίγινας από το 1997. 98, μπορεί 98. Έχω ξανάρθει, αγάπη μου, πριν από πάρα πολλά χρόνια. Πάρα πολλά χρόνια. Όταν ήσουν μωράκι. Όχι και μωράκι το 98. Λοιπόν, τελειώσαμε με το μουσείο και πάμε να βρούμε το τελευταίο Pokestop εδώ στη χώρα της Αίγινας, που είναι το Pokestop που είναι μέσα στον αρχαιολογικό χώρο. Ναι. Λοιπόν, το τελευταίο Pokestop εδώ στη χώρα βρίσκεται μέσα στον αρχαιολογικό χώρο. Είναι ο ναός, έτσι, η κολόνα, η ομώνυμη κολόνα. Πάμε να το βρούμε. Λοιπόν, εγώ απευθύνομαι, πάω στην κολόνα. Πλησιάζουμε λοιπόν. Από κοντά δεν δείχνει τόσο μίζη. Και για να πιάσουμε και το τελευταίο της πόλης, της χώρας της Αίγινας. Εδώ η κολόνα. Εδώ
Εντάξει, η θέα από το ναό είναι καλούλα. Ναό. Έτσι. Αυτό. Σπινάρω και τα δύο φεύγοντας εδώ. Περάσαμε και το τρίτο, άρα έχουμε πιάσει όλα τα Pokestop της χώρας. Λοιπόν, εδώ μας λέει βέβαια το παιχνίδι ότι είναι Temple of Poseidon, που είναι μια μπουρδα πελώρια. Ο ναός είναι του Απόλλωνα ο ναός. Έχει χτιστεί πάνω σε ρήπια χιλιερετιδών, μιλένια δηλαδή κατοίκησης. Έτσι, εδώ από κάτω είναι στρώματα κατοίκησης από την πρώιμη ελλαδική, δηλαδή από 2.500-2.800 π.Χ. Και εκεί που σας έδειξα πριν, γιατί τώρα περπατάω από εκεί, από εδώ, έτσι είναι το λεγόμενο Vice House, άσπρο σπίτι που έγινε η ανασκαφή από Γερμανούς αρχαιολόγους και βρήκανε ένα από τα λεγόμενα corridor houses, σαν το σπίτι στη Λέρνα. Είναι τέλος πάντων χαρακτηριστικό αρχιτεκτονικό της εποχής της πρώιμης Ελλαδικής 2, που αν ενδιαφέρεται κανείς μου στέλνει μήνυμα και μιλάμε λίγο για τέτοια πράγματα, για την πρώιμη Ελλαδική. Λοιπόν, και πάμε να βγούμε τώρα από τον αρχαιολογικό χώρο, οπότε θα σπινάρουμε τα δύο που μείνανε, δηλαδή που δεν τα έχουμε σπινάρει, τα έχουμε επισκεφθεί. Σπινάρω. Θες να σπινάρεις εσύ? Εντάξει. Ναι. Λοιπόν, έλα. Σπινάρι ναυσικά. Εδώ το μουσείο. Τσουπ, τσουπ, πιάστα. Μπράβο. Μας πέρασαν. Τώρα θα τους περάσω. Πάμε να σπινάρουμε και το ψηφιδωτό. Έλα, προχώρα. Ρε ναυσικά, θα με σκοντάψεις τελείως. Όχι. Λοιπόν, και σπινάρουμε και το ψηφιδωτό της συναγωγής. Εδώ είναι. Έτσι, το είδαμε και πριν, αλλά πάμε να είμαστε εδώ να το σπινάρουμε, τσουπ. Και λογικά τώρα έχουμε πιάσει όλα τα Pokestop της πόλης της Αίγινας. Γεια σας. Και ένα στο Μαραθώνα Αίγινας. Οπότε μένουν μόνο τα εκτός πόλης, που νομίζω ότι περιορίζονται όλα στο ναό της Αθέας, που είναι στην άλλη άκρη του νησιού, και θα πάμε αύριο να τα δούμε. Γεια σας.